η καλύτερη άμυνα. Έλα, Λάιονελ, δώσ' μου, σταμάτα. Τι θέλεις? Δεν νομίζω. Είναι δικό μου. Δώσ' το πίσω, Λάιονελ, δώσ' το μου. Κοίτα, Στάνλεϊ, σαν μεξικάνικο φασόλι. Δεν είναι φασόλι, είναι φίδι. Και δεν είναι από το Μεξικό. Είναι από το κουτί των παιχνιδιών μου. Καλά, ό,τι πεις. Λάιονελ, σταμάτα να πειράζεις τον αδερφό σου. Δεν τον πειράζω, απλώς παίζω μαζί του. Ψέματα. Αλήθεια. Εντάξει, παιδιά, αρκετά. Λοιπόν, έχω να σχεδιάσω ένα ολόκληρο βιβλίο και δεν έχω καθόλου χρόνο για χάσιμο. Να σε βοηθήσουμε? Και βέβαια, Στάνλεϊ, θα με βοηθήσετε αν κάνετε ησυχία. Δεν εννοούσα τέτοια βοήθεια. Το ξέρω. Αλλά αφού η μαμά σας θα είναι στη δουλειά της μέχρι το βράδυ, θέλω να είστε και οι δύο φρόνιμοι και να με αφήσετε να δουλέψω. Εντάξει, μπαμπά. Και είπαμε, μη με ξαναδιακόψετε. Και είπαμε, μη με ξαναδιακόψεις. Επιτέλους λίγη ησυχία, ευτυχώς. Κύριο Δαμαστή, τι κάνεις? Δώσ' το πίσω. Άντε πάλι. Κοίτα, Στάνλεϊ, η γάτα σου ανέβηκε στο δέντρο και δεν μπορεί να κατέβει. Αυτό ήταν. Φωνάζω τον μπαμπά. Δεν θα το έκανα εγώ αν ήμουν στη θέση σου. Ο μπαμπάς έχει πολλή δουλειά και δεν θέλει να τον διακόψουμε. Το ξέχασες? Ναι, αλλά... καλά, συγγνώμη. Κάτσε να στο κατεβάσω. Όπα, θα είναι ο Χένρι για να κάνουμε πρόβα με τον γκρουπ. Δύσκολη μέρα, έστανε. Ναι, ο Λάιονελ δεν με αφήνει ήσυχο. Όλο έρχεται και με πειράζει και μου χαλάει τα παιχνίδια μου. Γιατί δεν του λες πως αισθάνεσαι? Πώς δηλαδή? Πες του, Λάιονελ, δεν θέλω να το κάνεις αυτό. Σταμάτα να είσαι κακός. Δεν είναι πάντα κακός. Νομίζω πως το κάνει γιατί του φαίνεται αστείο. Στάνλεϊ, έλα να φάμε παρέα. Μπαμπα, σαν να πηγαίνουν καλύτερα τα πράγματα. Αν ξέρω ένα πράγμα, είναι να φτιάχνω το καλύτερο σάντουιτς με μπανάνα. Και αν ξέρω και κάτι ακόμα, είναι ότι δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο για να το συνοδεύσεις από ένα ποτήρι παγωμένο γαλατάκι. Συμφωνώ. Ειδικά όταν είναι το τελευταίο ποτήρι γάλα που υπάρχει στο ψυγείο. Συγγνώμη, αδερφούλη, πρέπει να είσαι πολύ γρήγορος. Αν δεν βιάζεσαι, χάνεις. Πες του. Λαϊονέλ, δεν μου αρέσει καθόλου αυτό που τρώμε και τρέχουμε. Ναι, συγγνώμη, αλλά έχω δουλειές να κάνω. Τα λέμε, θύριο δαβαστή. Προσπάθησες να του πεις πώς νιώθεις. Αυτό είναι μια καλή αρχή. Σκεφτόμουν αν κοιμόμουν τη μέρα και έμενα ξύπνιος τη νύχτα, δεν θα ξανάβλεπα το Λάιονελ. Ω, τότε θα ήσουν νυκτικό. Νυκτικό? Τι είναι αυτό? Έτσι λέγονται τα ζώα που μένουν ξύπνια τη νύχτα και κοιμούνται την ημέρα. Όπως οι νυχτερίδες. Ακριβώς. Και άλλα ζώα, όπως οι κουκουφάγες, κάποια είδη ελουροειδών, οι σκατσόχυροι, οι αλεπούδες, τα αρμαντήλο. Τα αρμαντήλο είναι πολύ ωραία. Άρα γιατί θα έκανε ένα αρμαντήλο αν το πήραζε κάποιος όπως εμένα? Πού θα μπορούσαμε να ψάξουμε άραγε? Σωστά! Μπορούμε να κοιτάξουμε στο μεγάλο βιβλίο των πάντων. Όπα, μίλησε κάποιος για το μεγάλο βιβλίο των πάντων? Ναι, έλεγα απλώς... Αυτό που έχει τα πάντα μέσα? Ναι, έλεγα απλώς ότι θα μπορούσαμε ίσως... Ξεκινάμε, χάρη. Μαζί σου έτσι. Τι θα μάθουμε, τι θα μάθουμε,
στην εκπομπή, μόνο θα κλεψέρει και τώρα θα μας πει. Δεν μου αρέσει καθόλου να με διακόπτει. Πληροφορίες στη στιγμή για το αρμαντήλο θα μας πει. Ψαράκι, γουστάρεις τραγουδάκι? Ω, Θεέ μου. Α, μισό λεπτό. Τι είπαμε ότι ψάχνουμε? Αρμαντήλο. Τι χρώμα μαντήλια? Όχι, μαντήλια, Χάρη. Αρμαντήλο. Από τι γράμμα λέτε πως αρχίζει το αρμαντήλο? Νομίζω πως αρχίζει από Α. Εύκολα θα τη βρούμε αυτή τη λέξη, αφού το α είναι το πρώτο γράμμα του αλφαβήτου. Αράχνη, αρκούδα. Να το. Αρμαντήλο. Αρμαντήλο είναι αυτό? Εμένα μου φαίνεται σαν μπάλα με πανοπλία. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, αυτό είναι το αρμαντήλο της Νότιας Αμερικής. Γεια σου. Είναι κανείς εδώ? Και γιατί μοιάζει με μπάλα ποδοσφαίρου? Γιατί το σώμα του είναι καλυμμένο με σκληρές κοκάλινες πλάκες. Γιατί αυτό? Για τον ίδιο λόγο που ο Στάνλεϊ φοράει πάντα κράνος όταν κάνει ποδήλατο. Για να με προφυλάσει από τα χτυπήματα. Ακριβώς. Αλλά το κράνος δεν πρόκειται να με προφυλάξει από το Λάιονελ. Τι κάνει? Μη φοβάσαι, φιλαράκο. Δεν θα σου κάνω κακό. Ελάτε όλοι. Γρήγορα. Ζήτω! Να ένα ζώο που του αρέσει να πειράζει το αρμαντήλο. Μπορείτε να μαντέψετε τι θα κάνει ο φίλος μας? Πω, το αρμαντήλο δεν τσακώνεται. Τυλίγεται και το αγνοεί. Σωστά, Στάνλεϊ. Προστατεύει τη μαλακή κοιλιά του με το να τυλίγεται σαν μπάλα. Αυτό πρέπει να κάνω. Δηλαδή, θα τυλίγεσαι σε μπάλα όταν σε πειράζει ο αδελφός σου? Όχι, αλλά θα πάψω να του δίνω σημασία μέχρι να βαρεθεί να με πειράζει. Θα τον αγνοήσω. Α, κατάλαβα. Καλή σκέψη, Στάνλεϊ. Ευχαριστώ, αρμαντήλο. Καλύτερα να κρύψουμε το βιβλίο. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε στο πάτωμα. Κάποιος μπορεί να γλιστρήσει. Στάνλεϊ, θέλεις να δεις μια αλογόμυγα? Το πιάσες, αλογόμυγα. Τι θα κάνει άραγε ο Στάνλεϊ? Αχα! Γραμμή άμυνας αρμαντήλο. Στάνλεϊ, είπα, έλα. Στάνλεϊ, έλα. Κοίτα το φιδάκι, πώς κουνιέται, πάλι. Στάνλεϊ, πήρα το φιδάκι σου. Στάνλεϊ. Παιδιά, τι γίνεται? Τίποτα, μπαμπά. Παριστάνω το αρμαντήλο. Κοίτα. Στάνλεϊ, δεν έχεις καθόλου πλάκα. Είδα πώς αντιμετώπισες το πείραγμα του Λάιονελ. Είδες? Ξέρεις, Στάνλεϊ, πάντα είμαι δίπλα σου για να σε βοηθήσω. Αλλά μπράβο σου για τον τρόπο που το χειρίστηκες. Ευχαριστώ, μπαμπά. Τώρα δείξε μου πώς παριστάνεις το αρμαντήλο. Απλώς γίνομαι σε μια μεγάλη μπάλα. Wow, να παίξω κι εγώ. Τι παράξενη οικογένεια που έχω.
Τι άλλο έμαθες για τα αρμαντήλο? Λοιπόν, το σώμα τους είναι καλυμμένο από σκληρές κοκάλινες πλάκες που τους προστατεύουν, όπως το κράνος προστατεύει το κεφάλι. Πολύ σωστά. Κοίτα, Στάνλεϊ. Κουλουριάζονται κι αυτοί σαν αρμαντήλο. Αυτό μου έδωσε μια ιδέα. Ας κοιμηθούμε κι εμείς. Καληνύχτα, Ντένις. Καληνύχτα, αρμαντήλο μου. Καινούργιο κρεβάτι. Τι το θέλεις το μαγιό, Ντένις, αφού είσαι ψάρι? Ναι, αλλά είμαι ψάρι του γλυκού νερού, Στάνλεϊ. Δεν έχω συνηθίσει το θαλασσινό, γι' αυτό καλύτερα να προφυλάσσομαι. Γεια σας, μάγκες! Τα κύματα είναι τεράστια σήμερα. Φαίνεται ότι ο κάμβουρας ερημίτης μετακομίζει σήμερα. Ναι, ώρα να βουτήξουμε κι εμείς, φίλε. Ντένις, κοίτα, αυτό το φταποδάκι έχει μπελάδες. Ας το βοηθήσουμε. Πάντα δίπλα σου είμαι. Στάνλεϊ! Τι να κάνω, Ντένις, βοήθεια. Τι να κάνω, τι να κάνω, τι να κάνω, Ντένις. Στάνλεϊ, ώρα να σηκωθείς. Ευχαριστώ, μαμά. Είχα σφινώσει ανάμεσα σε δύο βράχους στο βυθό. Λοιπόν, Στάνλεϊ, νομίζω πως έχεις μεγαλώσει πολύ για αυτό το κρεβάτι. Πρέπει να πάμε με τον μπαμπά σου να πάρουμε καινούριο. Καινούριο κρεβάτι. Μ' αρέσει το κρεβάτι μου. Θα έχεις περισσότερο χώρο σε ένα μεγαλύτερο κρεβάτι, αγάπη μου. Είσαι μεγάλο παιδί πια. Έχει δίκιο, Στάνλεϊ. Μεγαλώνεις μέρα με τη μέρα. Όπως έλεγε πάντα η μαμά μου, δεν βάζεις 20 κιλά ψαροτροφή σε ένα κουβά για 10 κιλά. Μα δεν είναι ψαροτροφή, Ντένις. Και εξάλλου, μ' αρέσει το κρεβάτι μου. Όπως και στο Χάρη και την Έλση. Έτσι, παιδιά. Σταμάτα να με στριμώχνεις, εντάξει. Και αυτό το κρεβάτι θα το πετάξουμε. Είχαμε τόσες περιπέτειες πάνω του. Ήταν τόσο ωραία βάρκα. Και ήταν και η καλύτερη καμήλα για να περάσουμε την έρημο, θυμάσαι? Και μόλις χθες πετάξαμε πάνω του με τις αποδημητικές χήνες. Και δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα αυτά στο καινούριο κρεβάτι. Ίσως. Και αν δεν μπορέσουμε, εγώ θέλω να κρατήσω αυτό. Στάνλεϊ, έτοιμο το πρωινό. Μαθαίνω ότι θα πάρουμε καινούριο κρεβάτι, μεγάλε. Θα είσαι ενθουσιασμένος. Η αλήθεια, μπαμπά, είναι ότι μ' αρέσει το κρεβάτι μου. Δεν θέλω καινούριο. Άμα του αρέσουν τα μορουδίστικα κρεβάτια, να φέρουμε την κούνια του από την αποθήκη. Λάιονελ, σταμάτα σε παρακαλώ. Ο Στάνλεϊ είναι πολύ μεγάλο παιδί πια. Τώρα που το σκέφτομαι, δεν σε μετρήσαμε τελευταία. Έλα, Στάνλεϊ. Στάσου ίσια, αγάπη μου. Ωπω, κοίτα, Στάνλεϊ. Ψήλωσες 25 εκατοστά από τότε που πήραμε το κρεβάτι. Άλλα τόσα και θα έχεις ψηλώσει μισό μέτρο. Μεγάλωσε το μωρό μας. Σωστά. 25 και 25, 50. 50 εκατοστά είναι μισό μέτρο. Σίγουρα ήρθε η ώρα για καινούριο κρεβάτι. Βλέπεις, αυτό το κρεβάτι είναι αρκετά μεγάλο. Καληνύχτα, Ντένις. Δεν είμαι και τόσο σίγουρος, Στάνλεϊ, αλλά καληνύχτα.
κοιμήθηκες στο πάτωμα όλη τη νύχτα, νομίζω πως έφτασε η ώρα να πάρεις καινούριο κρεβάτι. Στριμωχτήκαμε πολύ χτες το βράδυ, αυτό είναι όλο. Άκου, Στάνλεϊ, ήρθε η ώρα να αντιμετωπίσεις την κατάσταση. Το να ψηλώνεις είναι απόλυτα φυσιολογικό για όλους. Μάλλον έχεις δίκιο, Ντένις. Πάρα πολλά πλάσματα μετακομίζουν σε πιο άνετους χώρους όταν μεγαλώνουν και δεν χωράνε στους παλιούς. Μπορείς να σκεφτείς κανένα τέτοιο πλάσμα? Ναι, τους κάβουρες ερημίτες μετακομίζουν συνέχεια. Ακριβώς. Τώρα μιλάς λογικά, Στάνλεϊ. Πού μπορούμε άραγε να μάθουμε για τους κάβουρες ερμήτες? Ήρθε η ώρα να κοιτάξουμε στο μεγάλο βιβλίο των Μπάντεν. Πώς δεν το σκέφτηκα εγώ. Πάω να φέρω το βιβλίο. Προσεκτικά, Στάνλεϊ, μην ξυπνήσεις. Δούμε τι θα μάθουμε σε αυτή την εκπομπή. Μόνο θα ξέρει και τώρα θα μας πει. Καλύτερα ακουγόσασταν όταν ροχαλίζατε. Πληροφορίες στη στιγμή για τα καβούρια θα μας πει. Λοιπόν, ο κάβουρας αρχίζει από κάπου. Α, β, γ, δ, ε, ζ, η, θ, ι, κ. Το βρήκα! Πάμε, Ντένις! Γιουπί! Το σώμα των κορδιδιών είναι μαλακό και εύθραυστο. Αυτό σημαίνει ότι χτυπάνε εύκολα. Γι' αυτό χρειάζονται όστρακο για να προστατευτούν. Και όσο μεγαλώνουν πρέπει να βρίσκουν μεγαλύτερο όστρακο. Οι κάβουρες παίρνουν πολύ χρόνο για να βρουν το όστρακο που τους ταιριάζει απόλυτα. Ντένις, τι θα πει ερημίτης και γιατί λένε αυτά τα καβούρια ερημίτες? Ο ερμήτης είναι κάποιος που του αρέσει να μένει μόνος. Και οι κάβουρες ερημίτες δεν μοιράζονται το όστρακό τους με κανένα. Νομίζω πως αυτός εδώ θέλει λίγη βοήθεια για να το μεταφέρει. Πού πας? Πω, είναι σαν συγκρότημα διαμερισμάτων. Νόμιζα πως προτιμούσαν να μένουν μόνοι τους. Έτσι είναι. Αλλά μαζεύονται όλοι μαζί όταν βρίσκουν αρκετό φαγητό. Φαίνεται πως τους αρέσει να κουτσομπολεύουν και καμιά φορά. Γεια, κύριε Κάβουρα! Τι λέει, Ντένις? Νομίζω πως είναι ευχαριστημένος με το νέο του σπίτι. Τι συμβαίνει, Ντένις? Φαίνεται πως και οι δύο φίλοι μας αποφάσισαν ότι θέλουν το ίδιο όστρακο. Και από ό,τι βλέπω θα έχουμε καυγά. Έρχεται κατά πάνω μου. Και από ό,τι είδα είναι πολύ δυνατός αντίπαλος. Πάρε θέση, Στάνλεϊ, γρήγορα, ετοιμάσου. Δεν τα παρατάνε εύκολα αυτοί. Οι κάβουρες ερημίτες παλεύουν μέχρι ο ένας από τους δύο να εγκαταλείψει. Τα κατάφερες, φίλε μου. Κράτησες το καινούριο σου σπίτι. Ιουχου! Ιουχου! Αχ, όχι. Κάποιος έχασε τη δαγκάνα του. Μη στεναχωριέσαι, Στάνλεϊ. Άμα χάσουν κάποια δαγκάνα τους οι κάβουρες, βγάζουν καινούρια. Θες να πεις πως αν χαθούν οι δαγκάνες τους στη μάχη, φυτρώνουν άλλες? Ακριβώς. Αν χάσουν μια δαγκάνα πάνω σε καυγά, βγάζουν καινούρια. Πολύ πρώτα. Αχ, όχι. Πάλι αυτός. Ώρα να φεύγουμε από εδώ. Εξαιρετική ιδέα, Στάνλεϊ. Στους ανθρώπους και τα χρυσόψαρα δεν φυτρώνουν καινούργια μέλη, ξέρεις. Φοβερό. Δεν ήξερα ότι οι κάβουρες πρέπει να παλεύουν τόσο σκληρά για να κρατήσουν το όστρακό τους. Ευτυχώς τις έχεις μόνο το χάρι και την Έλση στο κρεβάτι σου. Γιατί γελάς, μωρό μου? Α, έτσι.
Μαμά, μπαμπά, έχω μια φοβερή ιδέα. Τι ιδέα, γεια μου? Λέω να έρθω κι εγώ μαζί σας να διαλέξουμε καινούριο κρεβάτι. Πολύ ωραία ιδέα, Στάνλι. Πρέπει να ψάξουμε προσεκτικά μέχρι να βρούμε το κατάλληλο κρεβάτι, εντάξει. Και βέβαια, μεγάλε. Πάμε. Βλέπω βρήκες το σωστό κρεβάτι, Στάνλι. Είναι ακριβώς σαν το παλιό σου, αλλά πιο μεγάλο. Ήξερα ότι χρειαζόμουν καινούριο κρεβάτι, αλλά ήθελα να είναι και αυτό κατάλληλο για περιπέτειες. Μια χαρά μου φαίνεται εμένα. Είμαστε στο αεροπλάνο Ντένις και πετάμε πάνω από μια ωραία παραλία. Ξέρεις κάτι, Ντένις? Τι πράγμα, Στάνλι. Σε ό,τι όστρακο κι αν μετακομίσω, Ντένις, θα έχω πάντα χώρο για σένα. Ευχαριστώ, Στάνλι. Καληνύχτα, Ντένις. Καληνύχτα, καύρα ερημή.